ταξιδιωτικές αποδράσεις που μας προτείνει το CTRS. CTRS. Κεντρικό, Αβέροφ 23, Ηράκλειο, τηλέφωνο 2810-300-374. Πρώτο υποκατάστημα, περιοχή Λιμένος Ηρακλείου, 2810-246-530. Και δεύτερο υποκατάστημα, περιοχή Λαγκός, Αγίου Νικολάου, τηλέφωνο 2841-090-581. Οχήματα και εικόνες μιας άλλης εποχής, κυρίες και κύριοι, θα έχουν την ευκαιρία να απολαύσουν και να δουν από κοντά για τέταρτη συνεχόμενη χρονιά όσοι βρεθούν στις 20 του Ιούνιου στην Πλατεία Ελευθερίας. Ο επισκέπτης θα έχει την ευκαιρία να θαυμάσει μια μεγάλη έκθεση φωτογραφίας με εικόνες από τον 20ο αιώνα που έχουν σχέση με την εξέλιξη της αυτοκίνησης, ενώ θα αναδειχθεί και το ομορφότερο κλασικό αυτοκίνητο ή μηχανή μέσα από τη διαδικασία καλλιστείων. Πάμε να μιλήσουμε με τον ίδιο τον διοργανωτή και εκδότη του περιοδικού Classic Century, τον κύριο Ρασιδάκη. Κύριε Ρασιδάκη, καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκα, κυρία Κατερίνα. Τι σας όθησε για τέταρτη συνεχόμενη χρονιά να προχωρήσετε στην διοργάνωση της έκθεσης κλασικών αυτοκινήτων? Η επιτυχία των προηγούμενων, με δύο λόγια. Και η αγάπη του κόσμου. Αυτό είναι βασικό. Επικοινωνούμε με τον κόσμο μέσα από το περιοδικό Classic Century, το οποίο και διοργανώνει την εκδήλωση αυτή, και κάθε χρόνο και καλύτερα. Οπότε ζητήσαμε την Πλατεία Ελευθερίας, μας δόθηκε. Πείτε μας κάποιες λεπτομέρειες για την έκθεση, τι θα μπορεί να δει εκεί ο επισκέπτης? Βεβαίως. Καταρχήν ξεκινάμε στις 20 του μήνα, όπως αναφέρατε. Μέχρι? 20 μέχρι 29. Είναι 2 Σαββατοκύριακα και όλες τις καθημερινές. Θα είναι ανοιχτά από το πρωί στις 9 μέχρι το βράδυ αργά στις 10, μπορεί και 11. Ο επισκέπτης θα έχει την ευκαιρία καταρχήν να θαυμάσει περίπου 65 αυτοκίνητα, μοτοσυκλέτες και ποδήλατα. Μπορεί να αυξηθούν διότι ακόμα δεν έχουμε ολοκληρώσει τις εγγραφές. Θα είναι περιφραγμένος ο χώρος, δηλαδή δεν πρέπει να ανησυχεί ο κάτοχος του οχήματος ότι θα συμβεί το οτιδήποτε. Θα υπάρχει 24ωρη φύλαξη των οχημάτων και θα είναι μια καλή ευκαιρία για όλους τους επισκέπτες να πωλήσουν το παρελθόν. Ποιο είναι το πιο παλιό χρονολογικά αυτοκίνητο αντίκα το οποίο θα μπορεί να συναντήσει κανείς σε αυτή την έκθεση? Το πιο παλιό είναι το 1959, ένα Chevrolet Impala, ένα αμερικάνικο αυτοκίνητο εποχής. Πιθανόν να έρθουν και ακόμα πιο παλιά, αλλά μέχρι στιγμής αυτό είναι το πιο παλιό. Ουσιαστικά έχετε κάνει και ένα κάλεσμα στον κόσμο που έχει στην κατοχή του παλιά αυτοκίνητα να τα φέρει στην έκθεση και για να μπορέσει να τα θαυμάσει ο υπόλοιπος κόσμος. Βεβαίως. Καταρχήν είμαστε ανοιχτοί σε κάθε συλλέκτη κάτω κλασικού αυτοκινήτου, όχι μόνο από το Ηράκλειο, αλλά και από όλο και την Κρήτη και από την Αθήνα θα κατέβουν αρκετά αυτοκίνητα, για να δημιουργήσουμε μια ωραία εικόνα. Μια εικόνα η οποία σπανίζει την εποχή μας. Εδώ πρέπει να πούμε το εξής: η εκδήλωση αυτή έχει και ένα κοινωνικό σκοπό. Θα μπει ένα εισιτήριο συμβολικό, προαιρετικό, των 2 ευρώ, όπου τα έσοδα θα διατεθούν στο κοινωνικό παντοπολείο του Δήμου Ηρακλείου.
Μάλιστα. Είναι λοιπόν μια εξαιρετική πρωτοβουλία. Έτσι συμφωνήσαμε. Με κοινωνικές προεκτάσεις. Θα γίνουν και κάποιες ενημερωτικές ομιλίες. Βέβαια. Καταρχήν θα γίνει κάτι που δεν έχει ξαναγίνει ποτέ σε έκθεση που έχουμε διοργανώσει μέχρι στιγμής 10 εκθέσεις σε όλη την Ελλάδα. Αλλά για πρώτη φορά φέτο θα δουν οι επισκέπτες τη διαδικασία αναπαλαίωσης, το πρώτο βήμα της διαδικασίας αναπαλαίωσης ενός αυτοκινήτου. Πώς ξεκινάμε? Βρήκαμε ένα αυτοκίνητο. Το πρώτο βήμα ποιο είναι? Η αποσυναρμολόγησή του. Θα γίνει λοιπόν μπροστά στα μάτια του κόσμου από ειδικό συνεργείο η αποσυναρμολόγηση ενός αυτοκινήτου. Πώς έχουν αλλάξει τα αυτοκίνητα σε σχέση με το παρελθόν? Σαφώς έχουν αλλάξει τεχνολογικά, έχουν βιομηχανοποιηθεί στο έπακρο, όσο δεν πάει άλλο, με τα κουμπάκια, τα κομπιούτερ, όλα αυτά, και έχουν χάσει, θα έλεγα, το ρομαντισμό της παλιάς εποχής, όπου ήταν χειροποίητα τα αυτοκίνητα, είχαν κάποια άποψη οι κατασκευαστές και οι σχεδιαστές και ξεχώριζες ένα αυτοκίνητο από το διπλανό του. Τώρα είναι λίγο πολύ όλα τα ίδια. Όσον αφορά την ανθεκτικότητα της λαμαρίνας, θέλω να μου πείτε. Έχει καμία σχέση το τότε με το σήμερα? Έχω την αίσθηση ότι ήταν πολύ πιο ανθεκτική η λαμαρίνα. Αυτό είναι ένα τότε. ζήτημα το οποίο έχει διάφορες απαντήσεις. Καταρχήν, στη σημερινή εποχή είναι πολύ πιο ασφαλή τα αυτοκίνητα. Λόγω του τεχνολογικού εξοπλισμού. Λόγω της ενεργητικής και της παθητικής ασφάλειας. Οι λαμαρίνες σαφώς ήταν ισχυρότερες στο παρελθόν, αλλά δεν είχαν ασφάλεια. Άρα λοιπόν το ότι ήταν πιο δυνατές οι λαμαρίνες δεν σημαίνει αυτό ότι παρέχει ασφάλεια στον κάτοχό του. Οι ταχύτητες τότε ήταν σαφώς μικρότερες και δεν υπήρχε αυτή η πληθώρα αυτοκινήτων που υπάρχει σήμερα και δημιουργείται ατυχήματα, με λίγα λόγια. Θα γίνει και ένας διαγωνισμός χαλιστιών. Βεβαίως. Είναι, όπως κάθε χρόνο, θα στηθεί μια κάλπη όπου θα αναδειχθούν το μορφότερο αυτοκίνητο κλασικό και μοτοσυκλέτα, καθώς επίσης θα δοθούν έπαθλα και στο παλαιότερο αυτοκίνητο και στην παλαιότερη μοτοσυκλέτα. Μάλιστα. Τι μας έχετε φέρει εδώ? Μας έχετε φέρει ένα ποδήλατο. Ναι, αυτό είναι ένα ποδήλατο του 1955. Είναι εγγλέζικο. Philips είναι το εργοστάσιο κατασκευής. Μάλιστα, Philips. Πρώτη φορά ακούω τη Philips. Ναι, η γνωστή Philips. Να βγάζει και ποδήλατο. Έβγαζε και ποδήλατο, ασφαλώς. Είναι ένα ανδρικό ποδήλατο δεκαετίας 50-60, το οποίο, όπως βλέπετε, έχει πολλές διαφορές από τα σημερινά. Εγώ αυτό που βλέπω είναι ότι έχει στυλ, καταρχήν. Διαχρονική αξία, θα έλεγα, με μία λέξη. Τι άλλες διαφορές υπάρχουν? Αυτό λέγεται διπλοσκέλετο, έχετε διπλό σκέλετο πάνω. Αυτό είναι η πρώτη εικόνα που μπορεί να παρατηρήσει κανείς. Στη συνέχεια, οι μανέτες των φρένων είναι διαφορετικές από τις σημερινές. Είναι ψηλό, πολύ πιο ψηλό από τα σημερινά. Δεν έχει ταχύτητες. Έχει αυτή την σχάρα, η οποία ήταν για πρακτικούς λόγους στην εποχή εκείνη. Είναι αντρικό, γι' αυτό λείπει προφανώς το καλαθάκι με τα λουλούδια από μπροστά, έτσι. Και το σημειάκι το χαρακτηριστικό μπροστά, το δείξει η κάμερα. Μάλιστα. Θα υπάρχουν και ποδήλατα στην έκθεση. Βέβαια, βέβαια. Θα υπάρχει μάλιστα μια συλλογή από περίπου 25 ποδήλατα. Δεν θα αναφέρω το όνομα της κοπέλας που έχει τη συλλογή, αλλά θα το δείτε και όσοι έχουν. Είναι μια πανέμορφη συλλογή από το 1940 μέχρι το 1975. Πόσο βοηθάει η συγκεκριμένη πρωτοβουλία, κύριε Ρασιδάκη, στην τόνωση του τουρισμού και στην προσέλκυση ξένων επισκεπτών? Η συγκεκριμένη εκδήλωση που θα κάνουμε φέτος προβλέπεται να έρθουν πάνω από τις 20.000 επισκέπτες, όπως υπολογίζουμε, καθότι είναι για πρώτη φορά φέτος ανοιχτό το Αρχαιολογικό Μουσείο Ηρακλείου, το οποίο, όπως γνωρίζει ο κόσμος, συγκεντρώνει χιλιάδες επισκέπτες την ημέρα, κυρίως τουρίστες. Άρα λοιπόν αποτελεί και ένα γεγονός τουριστικό και ταυτόχρονα και πολιτιστικό. Θα ήθελα να απευθύνω πρόσκληση σε όλους να έρθουν να το παρακολουθήσουν σε όλη την Κρήτη και όποιος έχει κάποιο κλασικό αυτοκίνητο και δεν τον έχουμε ακόμα εντοπίσει, να σημειώσουμε. Λέτε να έχει συμβεί αυτό? Ναι, μπορεί να υπάρχουν. Τώρα μας παρακολουθεί όλη η Κρήτη. Να δώσουμε κάποιο τηλέφωνο στο τέλος της εκπομπής να επικοινωνήσει μαζί μας. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι άλλο μας έχετε φέρει εδώ. Μας έχετε φέρει κάποιες μινιατούρες.
Παράλληλα, πρέπει να πω, βλέπουμε τώρα στην τηλεόραση, αν δεν το προηγουμένω ο σκηνοθέτης, εικόνες από άλλες εκθέσεις. Από τις προηγούμενες εκθέσεις, ακριβώς. Δεν ξέρω αν είμαστε έτοιμοι να δούμε τη μινιατούρα. Αυτό είναι ένα Chevrolet Impala του 1959. Ένα τέτοιο θα υπάρχει στην Πλατεία Ελευθερίας. Πανέμορφο. Έχουμε και κάποια άλλα εδώ. Ο Μάνος ο Διακινησάκης θα μας βοηθήσει να τα δείξουμε. Είστε και εκδότης του περιοδικού Classic Century. Με αυτή την ιδιότητά σας θα ήθελα να σας ρωτήσω πόσο πίσω ή πόσο μπροστά βρισκόμαστε στην ανάδειξη και την προβολή παλαιότερων οχημάτων σε σχέση με την υπόλοιπη Ευρώπη. Δώστε μας πάλι το πλάνο με τις μινιατούρες να μας εξηγήσει ο κύριος Ρασιδάκης τι βλέπουμε. Αυτό είναι ένα Cadillac DeVille του 1954. Είναι της εποχής του ροκ στην Αμερική και συγκεκριμένα ένα τέτοιο αμάξι είχε και ο Elvis Presley. Και δίπλα του το κόκκινο είναι ένα πανέμορφο γερμανικό αυτοκίνητο, το Mercedes SL του 1954. Δεν ξέρω πόσοι έχουν παλιά αυτοκίνητα στην Κρήτη. Σίγουρα τέτοιες μινιατούρες έχουν πάρα πολύ. Είναι πολύ πιο εύκολο να συλλέγεις τις μινιατούρες παρά τα ίδια τα αυτοκίνητα. Πείτε μου λοιπόν πόσο πίσω ή πόσο μπροστά βρισκόμαστε στην ανάδειξη παλαιών οχημάτων σε σχέση με την υπόλοιπη Ευρώπη. Τα τελευταία χρόνια έχει αρχίσει και γίνεται μια δυνατή κίνηση από λέσχες από όλη την Ελλάδα, από συλλέκτες οι οποίοι αναπαλαιώνουν αυτοκίνητα, από τα ΜΜΕ τα οποία καλύπτουν εκδηλώσεις όπως αυτή τώρα που θα γίνει στην πλατεία, και με αυτόν τον τρόπο ο κόσμος αρχίζει και σιγά σιγά ενημερώνεται. Βοήθησε αρκετά και το περιοδικό Classic Century που αναφέρατε προηγουμένως. Αν θέλει ο σκηνοθέτης εδώ να δείξει με το τεύχος αυτό το οποίο κρατάω σε λίγο. Λοιπόν, το περιοδικό αυτό ξεκίνησε το 2009 και παραμένει μέχρι σήμερα το μοναδικό έντυπο που ασχολείται με τα κλασικά οχήματα και την εποχή τους. Βγαίνει κάθε εξάμηνο και έχει την ευκαιρία ο αναγνώστης να διαβάσει ιστορίες από την παλιά εποχή, φωτογραφικό υλικό σπάνιο, το οποίο δημοσιεύεται στο περιοδικό, και γενικά να κάνει ένα ταξίδι στο παρελθόν. Πώς ξεκινήσατε εσείς να ασχολείστε με το παλιό αυτοκίνητο? Το 2006 πραγματοποίησα ένα εφηβικό μου όνειρο. Είχα βάλει στο μάτι ένα αυτοκίνητο αρκετά ακριβό για τα δεδομένα της εποχής. Δεν μπορούσα να αποκτήσω όλα αυτά τα χρόνια. Μέχρι που αυτό έγινε ιστορικό και μπόρεσε και ήρθε χωρίς δασμούς από το εξωτερικό, και έτσι άρχισα σιγά σιγά και εγώ να ασχολούμαι. Και αυτό είναι ένα μικρόβιο το οποίο αν το κολλήσεις δεν φεύγει. Δεν υπάρχει γιατριά δηλαδή. Δεν υπάρχει γιατριά. Όπως λέει χαρακτηριστικά ένας φίλος από την Αθήνα, δεν γιατρεύεται ούτε με αντιβίωση ούτε με εγχείρηση αυτή η αρρώστια. Γιατί είναι εντός εισαγωγικών μια αρρώστια. Είναι δαπανηρή η αρρώστια? Δαπανηρή για αυτόν ο οποίος θέλει να αγοράσει ακριβά αυτοκίνητα και για αυτόν ο οποίος θέλει να τα έχει σε μια κατάσταση πάρα πολύ καλή. Οι αναπαλαιώσεις φαντάζομαι κοστίζουν. Ναι. Για και δεν ξέρω και πόσοι άνθρωποι είναι αυτοί που ξέρουν να τις κάνουν. Αυτό είναι ένα άλλο κεφάλαιο, πολύ έτσι, καλά κάνετε και ρωτήσατε. Δύσκολη η αναπαλαίωση για να έρθει στα αρχικά επίπεδα του εργοστασίου, αλλά για να απαντήσω στην ερώτηση αν είναι ακριβό ή δεν είναι, για κάποιον ο οποίος θέλει να αποκτήσει ένα αυτοκίνητο το οποίο δεν είναι ακριβό και θέλει να το έχει σε μια μέτρια κατάσταση, κάτι τέτοιο είναι πολύ εφικτό. Δεν χρειάζεται δηλαδή να έχει υποδομή, η οικονομική βάση δυνατή για να το συντηρήσει. Ανάλογες εκθέσεις με αυτές που θα γίνουν στις 20 του Ιούνιου στην Πλατεία Ελευθερίας, κάνετε και στην υπόλοιπη Ελλάδα? Βέβαια. Στην Αθήνα καταρχήν είναι η μεγάλη έκθεση κλασικών οχημάτων, η οποία κάθε χρόνο γίνεται το Μάρτι. Φέτο έγινε στο Τάικ Βοντό από τις 10 μέχρι τις 13 Απριλίου. Φέτο έγινε Απρίλιο και όχι Μάρτι. Και η οποία μάζεψε πάνω από 30.000 επισκέπτες. Και εκεί ήρθαν πολλά αυτοκίνητα από την Αττική. Στο εξωτερικό ανάλογες εκθέσεις γίνονται, συμμετέχετε σε αυτές? Στο εξωτερικό γίνονται εκθέσεις σημαντικές, κυρίως στη Γερμανία. Είναι η γνωστή έκθεση Retro Classic στη Στουτγκάρδη και η έκθεση αντίστοιχη στο Essen στη Γερμανία. Έχουμε πάει σε όλες αυτές τις εκθέσεις τα τελευταία 6 χρόνια
και είναι μια άλλη εικόνα. Τελείως διαφορετική. Το επίπεδο της αναπαλαίωσης είναι πολύ ανεβασμένο. Καθώς επίσης και ο αριθμός των αυτοκινήτων. Φαντάζομαι ότι εκεί τα αυτοκίνητα θα κοστίζουν πολύ παραπάνω. Αρκετά. Αρκετά. Φέτος ήμασταν στη Στουτγκάρδη και πωλήθη ένα αυτοκίνητο 2,5 εκατομμύρια ευρώ. Ένα σπάνιο αυτοκίνητο, Ντελαφαγέ για όσους γνωρίζουν, το 1934. Κύριε Ρασιδάκη, μην είμαστε προκλητικοί, είμαστε σε καιρό κρίσης. Μην ακούει ο κόσμος τέτοια πράγματα. Αυτό πήγε στην Αραβία. Α, εντάξει, εκεί δεν έχει κρίση. Εκεί που έχουν πετρέλαια. τα πολλά χρήματα. Αυτοκινητοδρομίες γίνονται στην υπόλοιπη Ελλάδα, γιατί εδώ στο Κρήτη φαντάζομαι ότι δεν έχει γίνει. Ναι. Δεν φαντάζομαι, θα το ξέραμε αν είχε γίνει. Υπάρχουν δύο λογιών, να το πούμε, κινούμενες εκδηλώσεις. Η μία είναι τα ράλι, τα οποία διοργανώνονται από τις Ομοσπονδίες Κλασικών Οχημάτων. Να αναφέρουμε ότι είναι η ΦΙΛΠΑ, η ΕΛΠΑ και η ΟΕ. Είναι 3 ομοσπονδίες, οι οποίες διοργανώνουν ράλι σε διάφορες περιοχές στην Ελλάδα. Εκτός λοιπόν από τα ράλι τα οποία είναι χρονομετρημένα, ράλι ακριβίας και όχι ταχύτητας, αυτό πρέπει να το διευκρινίσουμε, γίνονται και αρκετές εκδρομές, αυτοκινητοδρομίες, οι οποίες δεν έχουν στόχο τον νικητή, αλλά την καλή παρέα. Πάμε σε μια δεδομένη περιοχή που θα την έχουμε επιλέξει, μια ομάδα 5, 10, 20 ανθρώπων να πιούμε τον καφέ μας, να φάμε, να συζητήσουμε, τίποτα παραπάνω. Και πάμε με ένα παλιό αυτοκίνητο έτσι ώστε να ζήσουμε λίγο την ατμόσφαιρα περασμένων δεκαετιών. Οι επισκέπτες που έρχονται στην έκθεση, θέλω να μου πείτε πώς αντιδρούν από τους πιο μικρούς μέχρι τους πιο μεγάλους. Τι είναι αυτό που τους κάνει εντύπωση? Έχετε πλέον μεγάλη εμπειρία, είναι η 4η φορά που τη διοργανώνετε. Να αναφέρω τους πιο μεγάλους που είπατε, όπου πέρυσι συγκεκριμένα έχει τύχει αυτό σε ένα σκαραβαίο, πλησιάζει μια γριούλα με τον μπαστούνάκι της. Και χάιδευε το σκαραβαίο το συγκεκριμένο στην έκθεση και έκλαιγε. Την πλησιάζω και της λέω: τι συμβαίνει, γιαγιά, τι συμβαίνει? Ο πρώτος σκαραβαίος, λέει, που πουλήθηκε στο Ηράκλειο ήταν δικός μου. Το 1962. Δηλαδή θυμήθηκε την εποχή της. Αυτό λοιπόν έχει μεγάλη σημασία. Οι παλαιότεροι να θυμούνται αυτές τις μνήμες και οι νεότεροι να μαθαίνουν. Αυτός είναι και ο σκοπός των εκδηλώσεων. Και αυτά θα δουν οι επισκέπτες στη φωτογραφική έκθεση. Όπου θα υπάρχουν πάνω από 1000 φωτογραφίες αυτοκινήτων, ιστορική διαδρομή ουσιαστικά του αυτοκινήτου, καθώς επίσης και εικόνες που έχουν να κάνουν με τους ανθρώπους. Όπως το αυτοκίνητο συνδέθηκε μαζί τους ως μέσο μεταφοράς, ως μέσο διασκέδασης ή ως μέσο εργασίας. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν έχουμε άλλο χρόνο. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, να ευχηθώ καλή επιτυχία στην έκθεση και να καλέσω και όλο τον κόσμο να περάσει, να ζήσει αυτή την ατμόσφαιρα, να ζήσει στιγμές από περασμένες δεκαετίες, να θυμηθούν οι παλιοί και να γνωρίσουν οι καινούργοι, όπως πολύ καλά είπατε. Να αφήσουμε ένα τηλέφωνο για τους... Ναι, πείτε μας. Λοιπόν, είναι το σταθερό 2810 23 07 07 και το κινητό 6970 44 65 65. Είναι για όσους έχουν στην κατοχή τους κάποιο παλιό αυτοκίνητο και θέλουν να το εκθέσουν. Να έρθουν σε επικοινωνία μαζί μου, προκειμένου να τους πούμε λεπτομέρειες το πώς θα έρθουν. Σας περιμένουμε όλους. Είναι μια μεγάλη γιορτή του κλασικού οχήματος. Να σας ευχαριστήσω πολύ. Και εγώ ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Να ευχαριστήσω και εσάς, κυρίες και κύριοι, που μας παρακολουθήσατε και σήμερα. Ραντεβού αύριο όχι στις 3 αλλά στις 4 λόγω της τάσης εργασίας που έχουν εξαγγείλει οι δημοσιογραφικές ενώσεις σε ολόκληρη τη χώρα. Από όλους εμάς να έχετε ένα όμορφο απόγευμα. Γεια σας.